Ευχαριστώ πολύ και καταρχήν εξεπλάγει που είδα όλες αυτές τις υπηρεσίες. Πού τις βρήκατε, γιατί δεν τις έχουμε και εγώ. Κανονικά δεν πρέπει να πω δύο λόγια για τη μουσική στο σινεμά, αλλά θα σας πω μόνο δύο παραγράφους. Η πρώτη έχει σχέση με το γιατί θα σας πω μόνο δύο παραγράφους. Είναι ότι ένα από τα πράγματα που λέω στα διάφορα σεμινάρια και αυτά είναι ότι για το τεχνικό σκέλος πρώτα. Η μουσική στο σινεμά έρχεται στο τέλος όταν έχει τελειώσει το χρήμα και ο χρόνος. Που σημαίνει ότι τώρα βέβαια δεν υπάρχει χρήμα για να έχει τελειώσει, αλλά υπάρχει χρόνος που έχει τελειώσει και με αυτό καλύπτω όλο το. Δηλαδή πρέπει σε ένα μήνα συνήθως, να εξαιρέσουμε τις ωραίες ιστορίες που είπε πολύ σωστά ο Στέλιος, με κάποιους σκηνοθέτες που έχουμε την τύχη να δουλεύουμε από το στάδιο του σεναρίου. Έχουμε συνήθως ένα μήνα όπου πρέπει να κάνουμε τη μουσική, να την οριστρώσουμε, να την ηχογραφήσουμε, να την διευθύνουμε, ξέρω εγώ, να πάμε στο μοντάζ, να κάνουμε. Αυτά είναι η πρώτη παράγραφος όσον αφορά το πρακτικό. Όσον αφορά τώρα το ουσιαστικό, πώς να το συμπυκνώσω, είναι για μένα η μουσική στο σινεμά έχει φαινομενικά από αυτά που ξέρουμε από τους δίσκους και από αυτά που ακούμε στα ραδιόφωνα, έχει μια αυτονομία. Αυτή είναι μια πρώτη προσέγγιση. Και αυτά που είδαμε εδώ τις περισσότερες φορές είχαν μια αυτονομία. Ήταν μουσική τίτλων, ήταν μουσική κάποιων σκηνών που είχαν κάποια. Πολλές φορές όμως η μουσική δεν χρειάζεται να είναι αυτόνομη. Η μουσική καλείται να υπηρετήσει μια ταινία και πρέπει ο μουσικός να βάλει σε δεύτερη μοίρα την αυτονομία της μουσικής. Υπάρχει μια γκάμα ταινιών από το να θέλει μηδέν μουσική, που υπάρχουν πάρα πολλές, μέχρι να είναι γεμάτη είτε φλίαρη είτε μη φλίαρη, όπως είναι ταινίες του Hollywood. Συνήθως στην εποχή μας η μουσική έχει ένα ρόλο που φαινομενικά, ποιο είναι το ρήγμα, συνοδεύει, σχολιάζει αυτά που βλέπουμε, αλλά η ιδανική της μορφή, τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου και από αυτά που έχω μάθει μέσα από τις ταινίες, είναι να αποκαλύπτει αυτό που δεν φαίνεται. Και αυτή είναι η μεγάλη της δύναμη της μουσικής και αυτή είναι και η μεγάλη χαρά του μουσικού να το κάνει. Κρατώ μια φράση του Hitchcock καταδεικτική που το συμπυκνώνει όλο αυτό που σας λέω, που λέει ότι σε κάποια στιγμή λέει, well, music can do more than words here. Δηλαδή η μουσική εδώ μπορεί να πει περισσότερα από όσα μπορεί να πει ο λόγος. Και αυτές είναι εξαιρετικές συνεργασίες που είχα όταν κάποτε ο ίδιος ο σκηνοθέτης και σε συνεργασία αλλά και από μόνος του, τη συνεργασία με τον μουσικό και από μόνος του, ζητά από τη μουσική να πει εκείνο που ο ίδιος δεν θέλει ή δεν μπορεί να πει ή δεν το θέλει να πει. Και εκεί έχουν πραγματικά μαγικές, πραγματικά τη μουσική να υπηρετεί τον κινηματογράφο στον ύψιστο βαθμό. Αυτά. Και ως προς την αυτονομία, άρα λοιπόν το κάλυψα, ότι υπάρχουν ευτυχώς στιγμές που είναι οι τίτλοι, που είναι κάποια σημεία που μας επιτρέπουν να κάνουμε και εμείς μετά κάτι σαν σουίτες, όπως αυτό που θα ακούσετε τώρα, για να περάσουμε κατευθείαν στο τέλος. Νομίζω ότι ο χρόνος έχει φτάσει. Να πούμε και στους μουσικούς να έρθουν για να σας τους παρουσιάσω. Θα παρουσιάσω τους μουσικούς, ναι. Οπότε και θα σας πω δύο κουβέντες. Η μουσική αυτή είναι μια σουίτα που είναι από ταινίες της δεκαετίας του 90, που ήταν αρχικώς για ορχήστρα εγχόρδων και πιάνο, κάποια άλλα όργανα. Τώρα έχει συμπυκνωθεί σε ένα κουαρτέτο εγχόρδων, που κατά τη γνώμη μου είναι όμως επαρκέστατο, ειδικά αυτό το κουαρτέτο.